Έφτασε και η ώρα του Ντανιέλ Ποντένσε να γίνει μόνιμος κάτοικος Πειραιά, αφού σύμφωνα με πληροφορίες από την Αγγλία στη Wolves έχουν ήδη ξεκινήσει διαπραγματεύσεις με τον Ολυμπιακό για να ολοκληρωθεί η μεταγραφή του Πορτογάλου. Ο Ολυμπιακός θα κάνει τα πάντα για την παραμονή του Ντανιέλ Ποντένσε στο ρόστερ και τη νέα σεζόν, αφού είναι μία από τις απαιτήσεις του Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ για την επόμενη σεζόν. Ο Πορτογάλος μεσοεπιθετικός, γνωστός για την ταχύτητά του και την τεχνική του, αποτέλεσε βασικό γρανάζι στην πορεία του Ολυμπιακού μέχρι την κατάκτηση του Europa Conference League. Ο 29χρονος παίκτης, γεννημένος στις 21 Οκτωβρίου του 1995 στη Λισαβόνα, ξεκίνησε την καριέρα του στις ακαδημίες της Sporting Λισαβόνας και έκανε τον ντεμπούτο του στην πρώτη ομάδα το 2014. Η πορεία του τον οδήγησε στην Ελλάδα και τον Ολυμπιακό το 2019, όπου σύντομα έγινε αγαπητός στους φιλάθλους για την ενέργεια και την αφοσίωσή του στο παιχνίδι. Σύμφωνα με τα όσα αναφέρουν αγγλικές ιστοσελίδες, ο Ολυμπιακός συζητάει αρχικά για το να αποκτήσει τα δικαιώματα του Ντανιέλ Ποντένσε, αλλά αν αυτό δεν γίνει εφικτό, τότε θα κοιτάξουν μήπως μπορέσουν να ανανεώσουν τον δανεισμό του παίχτη.